Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Υπάρχουν ορισμένα πρόσωπα τα οποία δεν λένε ποτέ να σταματήσουν να είναι ενεργά, δραστήρια, να είναι μάχημα τόσο στον επιχειρηματικό όσο και στον κοινωνικό στίβο. Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας δύο πρόσωπα. Ο ένας εξ αυτών συνδέεται και με τον υποφαινόμενο, διότι στην δημοσιογραφική δραστηριότητα τον συνάντησα πάρα πολλές φορές στο δρόμο μου. Έξω από το γραφείο του χρειάστηκε να περιμένω για να μπορέσω να αντλήσω κάποια θεματογραφία ως νεαρός συντάκτης. Είναι κοντά μας ο καλός φίλος, ο κύριος Δημήτρης Μανιατάκης, ο οποίος έχει μια μακρά πορεία στα επιχειρηματικά πράγματα και σήμερα κάνει μια δική του πολύ ενδιαφέρουσα δραστηριότητα. Μαζί με τον κύριο Μανιατάκη είναι ο κύριος Ανδρέα Νανέτη, ο οποίος είναι σύμβουλος στο Μανιατάκιο Ίδρυμα πια. Θα έχουμε τη χαρά να συνομιλήσουμε μαζί τους για πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που γίνονται στον τομέα του πολιτισμού, συνυφασμένου με την επιχειρηματική δραστηριότητα. Κύριε Μανιατάκη, σας ευχαριστώ θερμά που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση να έρθετε στο στούντιο του SBC. Ήταν μεγάλη τιμή για μας, σας θεωρούμε και δάσκαλο σε πολλά σημεία. Κύριε Νανέτη, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε θερμά. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω το εξής. Δεν σταματάτε με τίποτα. Ιδρύσατε μια πρωτοποριακή εταιρεία στην Ελλάδα, την ICAP, την ξέρει όλος ο επιχειρηματικός κόσμος. Στη συνέχεια δραστηριοποιηθήκατε από τη θέση του Διευθύνοντος Συμβούλου της ΔΕΗ. Σήμερα ξεκινάτε μια καινούρια δραστηριότητα η οποία έχει σχέση με την προβολή της περιοχής από όπου έλκεται την καταγωγή σας. Κορώνη, Μεθόνη, Μεσσηνία. Πού βρίσκετε τελικά τη δύναμη να κάνετε όλα αυτά τα πράγματα? Καλημέρα και από εμάς, κύριε Κτενά. Θα ήθελα να σας συγχαρώ πρώτον για την εκπομπή σας, διότι δίνει τη δυνατότητα σε πολλούς επιχειρηματίες και σε νέους να ακολουθήσουν το επιχειρήν όπως το ονομάζετε ακριβώς στην εκπομπή σας. Ομολογουμένως, εμείς με τον κύριο Κτενά γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, αλλά είχα μια μεγάλη εκτίμηση στον κύριο Κτενά και δεν είναι αλήθεια αυτό ότι περιμένατε ακριβώς που έξω από το γραφείο μου να πάρετε ορισμένα στοιχεία. Η αλήθεια είναι, κύριε Μανιατάκη, όμως, για να επανέλθουμε σε εκείνα τα χρόνια, ήσασταν μια προσωπικότητα η οποία σε αυτό που λέμε επιχειρηματικός κόσμος ήταν κάτι σημαντικό. Ήσασταν οι πρώτοι οι οποίοι κάνατε έρευνες τότε με την ICAP, δίνατε τροφή σε εμάς τους νεαρούς δημοσιογράφους, ήταν ουσιαστικά ένας θεσμός, διότι κρατικός φορέας εκείνη την εποχή δεν υπήρχε. Έχετε απόλυτα δίκιο. Και μιας και μιλάμε για την ICAP, θα ήθελα να πω δύο λέξεις. Πώς ξεκίνησε η εταιρεία και περισσότερο πώς ξεκίνησε αυτό το κομμάτι που λέγεται business information, οικονομικές και εμπορικές πληροφορίες και αξιολόγηση των εταιριών. Και είναι και μια μοντέρνα λέξη σήμερα, διότι όλοι μιλάμε αυτήν την εβδομάδα για αξιολόγηση πιστωτικού κινδύνου. Σωστό. Εμείς είχαμε ξεκινήσει την αξιολόγηση του πιστωτικού κινδύνου από το έτος 1968-69. Και δύσκολες εποχές. Με την ευκαιρία αυτή, μου δίνει την ευκαιρία σήμερα να σας πω πώς ξεκινήσαμε. Εγώ, τελειώνοντας τις σπουδές μου, τις πανεπιστημιακές, ξεκίνησα να εργάζομαι στην Citibank. Ήταν η Αμερικάνικη τράπεζα με μοντέρνες τεχνογνωσίες και τεχνολογίες και ήμουν τυχερός γιατί με έστειλε το Οικονομικό Πανεπιστήμιο ως υποψήφιο εκεί να πιάσω δουλειά, με επέλεξαν και ομολογουμένως ήμουν τυχερός διότι πέρασα από μία διεύθυνση που είχε συγκέντρωση πληροφοριών, επεξεργασία πληροφοριών, credit analysis και έπειτα αξιολόγηση του πιστωτικού κινδύνου. Πρωτοποριακά πράγματα για την εποχή. Για την εποχή, διότι εκείνη την εποχή οι τράπεζες, θυμόσαστε πώς δάνειζαν, δηλαδή είχες ένα σπίτι, ένα οικόπεδο, σου πέραν και την υποθήκη και σου έδιναν τα χρήματα. Αλλά ομολογουμένως θέλω να πω ότι εκείνη την εποχή η Citibank προσέφερε καινούργιες μοντέρνες υπηρεσίες, αξιολογώντας μόνο την επιχείρηση και όχι πόσα οικόπεδα ή πόσα σπίτια και πόσες καταθέσεις είχε στην τράπεζα. Μετά από 2 χρόνια που είχα εκεί στην τράπεζα,
μου είπαν να ασχοληθώ ακριβώς και να κάνω ένα rotation, ένα training, να μάθω και τις άλλες διαδικασίες. Αξιολογώντας εγώ ότι έχοντας ακριβώς, βλέποντας μια σταδιοδρομία 30-35 ετών και βλέποντας ακριβώς πού θα φτάσει στο τέλος, δεν μου άρεσε και πολύ, διότι ρώτησα, περνώντας ακριβώς από όλες τις διαδικασίες, μαθαίνοντας όλο το τραπεζικό σύστημα, τέλος τι θα γίνεις ένας καλός διευθυντής. Λοιπόν, επειδή είχα κάποια ανησυχία και υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον εκείνη την εποχή σε ό,τι αφορά οικονομικές εμπορικές πληροφορίες, όχι στην Ελλάδα, από εταιρείες του εξωτερικού. Στο εξωτερικό, σωστά. Λοιπόν, βλέποντας ότι υπάρχει ενδιαφέρον, ξεκινήσαμε την ΕΚΑΠ, έφυγε από τη Citibank και ξεκινήσαμε στην ΕΚΑΠ και θέλω να πω ότι ένα δανεικό γραφείο είχε και ένα δανεικό τηλέφωνο. Δηλαδή το εναρκτήριο λάκτισμα ήταν 1969. Ένα δανεικό γραφείο και ένα δανεικό τηλέφωνο και προσπαθούσα να βρω πελάτες από το εξωτερικό για να τους δίνω πληροφορίες για ελληνικές επιχειρήσεις. Με συγχωρείτε, μία περίοδο κατά την οποία και η λέξη πληροφορία συνδέονταν με έντονη καχυποψία. Θα σας πω γι' αυτό. Και έχετε δίκιο. Λοιπόν, μετά, αφού είχα στείλει πάρα πολλά γράμματα, υπήρχε σχετική απογοήτευση, δεν υπήρχε ανταπόκριση. Έλαβα μια επιστολή, ήταν τον Ιανουάριο του 70. 69 αρχίσαμε, τον Ιανουάριο 70. Και μου έλεγε να συγκεντρώσουν πληροφορίες για μια εταιρεία λαϊκής βάσης, Creta Cement Factory. Λοιπόν, όταν πήρα εγώ το πρώτο request, ένα χαμόγελο, ευτυχισμένος, τα λοιπά, οπότε λέμε ξεκινήσαμε. Επειδή είχα πολύ καλές σχέσεις και τα τμήματα πληροφοριών των τραπεζών, ρώτησα τους συναδέλφους, έχετε καμία πληροφορία για αυτήν την εταιρεία? Μου είπαν, κοίταξε, μην ασχολείσαι, διότι ψάξαμε κι εμείς και δεν υπάρχει τίποτα. Εκεί ήταν η απογοήτευση. Λοιπόν, αυτή είχε διεύθυνση κάτω στον Πειραιά. Ήταν ακτή Μιαούλη 31-33. Θυμάμαι τη διεύθυνση. Θυμάστε ακόμα. Ναι. Η πρώτη. Κατεβαίνω κι εγώ στον Πειραιά, ανεβαίνω 31-33, δεν υπήρχε τίποτα. Άλλη απογοήτευση. Ανεβαίνω ξανά στο γραφείο μου και το απόγευμα έρχεται ένας φίλος μου. Του λέει έτσι και έτσι είμαι πολύ στενοχωρημένος, διότι μου ζήτησαν το πρώτο request και δεν μπορώ να ανταποκριθώ. Μου λέει πάμε μαζί. Κατεβήκαμε στο ίδιο κτίριο και αρχίσαμε να ψάχνουμε από το ισόγειο μέχρι το ανώγειο, μέχρι πάνω το τελευταίο όροφο. Και μια φορά και χτυπούσαμε και λέγαμε καλημέρα σας, μήπως γνωρίζετε κάποια εταιρεία που ασχολείται με τσιμέντα? Κανείς. Στον 4ο ή 5ο όροφο, θυμάμαι, ήταν ο καφετζής, ο οποίος πήγαινε με το δίσκο τους καφέδες και μου λέει ένα τσιμεντάδικο θέλετε? Ναι, λέω, πάπα, χτυπάει, καμία πινακίδα απ' έξω, μπαίνω μέσα, ήταν ένας κύριος, δεν είχε στο γραφείο τίποτα, ούτε τηλέφωνο, ούτε χαρτί. Καλημέρα, σας είπα το όνομά μου, είπα τι θέλω, όχι, και εδώ σε έχω, και ποιος είσαι εσύ, και τι θέλεις πληροφορίες, και τι θα κάνεις. Εγώ τα χάσα και άρχισα να λέω το μαθημά μου ότι κοιτάξτε, είτε μια εταιρεία από το εξωτερικό, μια τράπεζα έχει ζητήσει για την εταιρεία, διότι έχετε πάει να ζητήσετε χρηματοδότηση. Αυτό να ορίεται. Μου είπε σε κάποιο σημείο ότι ήταν στρατιωτικός και αυτό που σκέφτηκα εγώ, είτε το ΕΑΤΕΣΑ, είτε βεβαίως κάπου θα με τριγυρνάνε κτλ. Εκεί την εποχή βεβαίως δεν ήμουν παντρεμένος και έλεγα πώς να έρθω σε επαφή με τη μάνα μου. Αφού μας ταλαιπώρησε πάνω από τις 2 ώρες, βγαίνει από ένα πορτάκι μικρό ένας τύπος πολύ άγριος, μελαχρινός, με ένα αγριεμένο ύφος και με πιάνει από εδώ. Ποιος είσαι εσύ, ρε? Κόκαλα εγώ. Εντάξει. Είπα το μάθημά μου. Λοιπόν, δίνω την ταυτότητα. Και κοιτάζει το πατρόνυμο της μητέρας μου. Και λέει, τι σχέση έχετε με αυτούς? Τους είπα ότι είμαστε συγγενείς και μαλάκωσε λιγάκι. Λοιπόν, και φτάσαμε εκεί, ήταν περίπου, φάγαμε 3 ώρες. Αλλά σε αυτό το διάστημα έλεγαν ότι εμείς ξεκινήσαμε μια εταιρεία για λαϊκής βάσης, να κάνουμε μια επιχείρηση, αλλά οι ρουφιάνοι, οι προδότες, τα λοιπά, είστε ανήκετε και εσείς σε αυτή την κατηγορία. Εγώ όσο τα άκουγα αυτά έλεγα, ή θα με παίρνω στον ΑΤΕΣΑ ή τις πληροφορίες που μάζεψα, θα πάω και θα τις στείλω. Τελικά με άφησαν κατεβαίνοντας κάτω στη ρεσεψιόν. Τα έγραψα όλα αυτά, ανεβαίνω έπειτα στην ΑΕΚΑΠ, βρίσκω μια κοπέλα με το τέλεξ εκείνη την εποχή, τα στείλαν και έτσι έγινε η πρώτη δουλειά. Και σας λέω ότι τόσα χρόνια μέχρι σήμερα έχουν περάσει, έχουν γίνει εκατομμύρια πληροφορίες, τέτοια credit reports και δεν νομίζω ότι έχει την παράδοση. Πάντως, για να πούμε τα πράγματα όπως κύλησαν, χάρη στην δική σας συμβολή και του επιτελείου σας, η ΑΕΚΑΠ κατόρθωσε να είναι η πρώτη και σημαντικότερη επιχείρηση στον ιδιωτικό τομέα που σήμερα πλέον εξαρτώνται πάρα πολλές εταιρείες από
τις πληροφορίες, από τις αξιολογήσεις που παρέχει. Βεβαίως, ομολογουμένως έγινε πάρα πολλή δουλειά, σκληρή δουλειά, και αυτό, για να είμαι ειλικρινής, διότι την τεχνογνωσία την είχαμε απ' έξω. Μάλιστα. Με τις εταιρείες που συνεργαζόμαστε απ' έξω είχαν και την ανάλογη τεχνογνωσία. Πηγαίναμε στο εξωτερικό, παρακολουθούσαμε σεμινάρια πώς θα πρέπει να συντάσσεται ένα δελτίο οικονομικών και εμπορικών πληροφοριών, τι θα πρέπει να περιέχει και πώς θα γίνεται αξιολόγηση του πιστωτικού κινδύνου. Αυτό ήταν σημαντικό. Έπειτα σημαντικό ρόλο έπαιξε η μετοχική σύνθεση της ΑΕΚΑΠ, ήταν από τράπεζες, εταιρείες του εξωτερικού, και όσο αυτό ανεβάζει το κύρος μιας εταιρείας. Και να είμαι ειλικρινής, και θέλω να πω έτσι, το δημοσίως οφείλω μεγάλη έτσι και χάρη και ευγνωμοσύνη σε όλους τους μετόχους εκείνη της εποχής, διότι έχοντας ακριβώς τη βάση και την άνεση, την κεφαλαϊκή. Όχι περισσότερο, είναι ακριβώς η εμπιστοσύνη. Η εμπιστοσύνη. Και έτσι δουλέψαμε όλοι, και όταν πήγαινε στο εξωτερικό, δηλαδή πρόβαλα μια εταιρεία, μια ΕΚΑΠ, η οποία βέβαιως είναι στο ιδιωτικό τομέα, αλλά στηρίζεται όμως και από σημαντικό από τράπεζες. Ένας άνθρωπος του ιδιωτικού τομέα, ένας άνθρωπος ο οποίος κινήθηκε κυρίως με τα κριτήρια του ιδιωτικού τομέα. Πώς αποφασίζει κάποια στιγμή μέσα στην πορεία του να εμπλακεί με το δημόσιο τομέα? Πώς πήρατε την απόφαση να εμπλακείτε με τη ΔΕΗ? Μια καυτή πατάτα, να το πούμε απλά, όπου τα πράγματα, και όσοι πέρασαν από εκεί και όσοι ενδεχομένως θα περάσουν, θα αντιμετωπίσουν τρομακτικά προβλήματα. Πώς κάνατε αυτό το λάθος? Δεν είναι λάθος. Δεν είναι λάθος. Και δεν το έχουμε μετανιώσει. Είναι μια πρόκληση. Όταν βεβαίως σου δίνεται ευκαιρία ακριβώς και σε επιλέγουν. Εγώ δεν έστειλα ούτε βιογραφικό σημείωμα, ούτε ανήκα σε κάποια οργάνωση, ήταν μια επιλογή. Όταν σε επιλέγουν να διοικήσεις ένα μεγάλο οργανισμό, νομίζω ότι βεβαίως το αποδέχεσαι. Είναι μια πρόκληση. Ξέρετε γιατί ρωτάω? Γιατί, που γνωρίζετε και το βιώσατε κι εσείς στη συνέχεια, ο δημόσιος τομέας αποτελεί ένα αντικείμενο όπου οι συμπληγάδες συνδικαλιστικά, πολιτικά, κυβέρνηση, αντιπολίτευση δεν αφήνουν πρακτικά έναν άνθρωπο να κάνει τη δουλειά του. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Πείτε μου. Να σας πω κάτι. Το τελευταίο καιρό ακούγεται ότι οι managers παίρνουν πολλά χρήματα. Στον ιδιωτικό τομέα. Ο ιδιωτικό τομέα και στο δημόσιο. Και στο τα golden boys, μάλιστα, που λένε. Ξέρετε όμως ότι ο manager στο δημόσιο και σε αυτές τις εταιρείες ΔΕΚΟ δεν είναι manager. Γιατί δεν μπορεί να τηρήσει τις βασικές αρχές του management. Αυτό ακριβώς ρώτησα. Δεν μπορεί να διατηρήσει τις αρχές. Λοιπόν, διότι αφενός δεν μπορεί να προσλάβεις, δεν μπορεί να πωλήσεις, δεν μπορεί να προσδιορίσεις το έσοδό σου με το κόστος, και στο κάτω-κάτω της γραφής ούτε μπορεί να κάνεις και ανάλογη αξιολόγηση του προσωπικού. Άρα λοιπόν, τι γίνεται? Ότι δεν εκτελείς τα καθήκοντα του manager. Λοιπόν, βλέποντας αυτό, γι' αυτό σε μια στιγμή, μετά από 2 χρόνια, είπα, εντάξει, να είτε. Αλήθεια, από την εμπειρία αυτή στη ΔΕΗ, μείναν κάποια θετικά? Νιώσατε ότι αποκτάτε κάποια πράγματα που αξίζει να τα πούμε? Θαυμάσια πράγματα. Ναι. Να σας πω. Κατά πρώτον, αν θυμόσαστε, ανέλαβα σε μια εποχή που υπήρχαν διάφορα προβλήματα. Αν θυμόσαστε, ήταν υποκατηγορία, το διοικητικά συμβούλια, γενικοί διευθυντές, ήταν ακριβώς μια αναταραχή. Σωστά. Ήταν πάρα πολύ. Λοιπόν, καταφέραμε όλα αυτά τα πράγματα, τα οποία δεν στοκότσαν ποτέ. Μπήκαν στο αρχείο, στα δικαστήρια, και έπειτα ξεκινήσαμε ακριβώς μια σωστή λειτουργία της επιχείρησης. Φέραμε μια ηρεμία στον κόσμο, δηλαδή να δουλέψουν σαν να δουλεύαν αυτοί όλοι οι άνθρωποι στο ιδιωτικό τομέα. Και ομολογουμένως προχωρήσαμε αρκετά πράγματα. Και βασικό είναι ότι καταφέραμε εκείνη την εποχή ακριβώς να πάρουμε απόφαση για τον αγωγό φυσικού αερίου στη Μεγαλόπολη για τη δημιουργία 2 μονάδων. Μάλιστα. Σημαντικό. Σημαντικό. Και τώρα προχώρησαν, έγινε διαγωνισμό και θα προχωρεί το έργο. Νομίζω ήταν σημαντικό. Αφενός μεν και την αγάπη που είχα και εγώ για την Μεσσηνία, πιστεύοντας ακριβώς ότι μετά, όταν φτάσει το φυσικό αέριο στη Μεγαλόπολη, θα πάρει και Καλαμάτα για να αναπτυχθεί και χρειάζεται αυτό. Και ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό το έργο, το οποίο το πετύχαμε. Έπειτα σήμερα μιλούν όλοι για πράσινη ενέργεια. Καταφέραμε ακριβώς και αποσπάσαμε από τη ΔΕΗ το κομμάτι το οποίο ασχολείται ακριβώς με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και το ήρθαμε στη νέα εταιρεία ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Καταλαβαίνεις τώρα, μέσα στη ΔΕΗ, με σκληρό ανταγωνισμό και οι συνδικαλιστές να καταφέρουν να αποσπάσουμε, να γίνει απόσπαση κλάδου και να ενταχθεί ακριβώς στην άλλη εταιρεία. Επίσης, στη ΔΕΗ δεν υπάρχει μία στρατηγική για την ενέργεια. Υπάρχουν πάρα πολλές πιέσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και μάλιστα η οδηγία του 2003 ότι δεν πρέπει να έχει δεσπόζουσα θέση και να έχει μονοπόλιο στο προϊόν της ενέργειας. Δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει άλλες επενδύσεις. Δηλαδή. Λοιπόν, αποφασίσαμε
και να βγούμε προς τα έξω. Η ΔΕΗ για πρώτη φορά έβγαινε προς τα έξω και κάνουμε ένα κονσόρτσιο με Αμερικανούς, με την εταιρεία Contour, ΔΕΗ, Ευρωπαϊκή Τράπεζα Αναπτύξεως και είχε και ενδιαφέρον να μπει και η World Bank. Άρα λοιπόν γινόταν το καλύτερο σχήμα, έτσι, για να αγοράσουμε 2.500-3.000 ΜΒ, υδροηλεκτρικά, ό,τι υπήρχε, για να εισάγουμε ρεύμα και να πουλάμε και σε φθηνότερη τιμή. Αυτό δεν προχώρησε. Τώρα, τους λόγους, να μην τους συζητήσουμε εδώ πέρα, γιατί δεν προχώρησε. Πάντως, γύρεται ένα ερώτημα. Πόσο μπορεί μια δημόσια επιχείρηση στην Ελλάδα να μπορέσει να έχει μια ασφαλή, μια υγιή ανάπτυξη? Μπορεί να το πετύχει, είναι δέσμια των πολιτικών επιλογών και των αντιπαραθέσεων που συμβαίνουν? Έχετε μια εμπειρία, έχετε οδηγηθεί και σε κάποιο συμπέρασμα? Νομίζω ότι σας είπα ότι πας σε έναν οργανισμό και λες ότι είσαι manager, δεν είσαι manager. Αυτή τη στιγμή ότι δεν μπορείς να εφαρμόσεις τις βασικές αρχές του management, όλα τα καταλαβαίνετε τι σημαίνει. Μάλιστα. Άρα λοιπόν δεν είσαι manager, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δέχεσαι ακριβώς τις προκλήσεις, δεν μπορεί να ενεργήσεις και έχεις όλα αυτά τα προβλήματα και γι' αυτό βλέπετε όλες οι εταιρείες οι οποίες του δημόσιου αντιμετωπίζουν τα γνωστά προβλήματα. Αντιμετωπίζουν τον πολιτικό, ο οποίος έχει τάξει όταν βγω βουλευτής, θα σε διορίσω στον ΟΤΕ, στη ΔΕΗ, στην τράπεζα. Τα ξέρω τώρα καλύτερα από μένα. Αλλεπάλληλες πιέσεις και εντωμεταξύ δεν μπορεί να κάνεις τίποτα διότι υπάρχει το ΑΣΕΠ. Και υπάρχουν τα παράπονα από το χωριό μου κάθε μέρα στην Κορώνη. Κοίταξε να δεις, ο άλλος διόρισε, εσύ δεν διόρισες. Τα ξέρετε όλα αυτά τα πράγματα και αυτές είναι τις λειτουργίες. Σε ό,τι αφορά θέμα πλέον το ενεργειακό, πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρξει μια εθνική στρατηγική στον τομέα της ενέργειας. Και διότι αν δεν το κάνει τώρα ήδη, υπάρχουν πάρα πολλές πιέσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και νομίζω κάποια μέρα θα γκρινιάζουν όπως γκρινιάζουν σήμερα για την μείωση της πιστοληπτικής ικανότητας της χώρας. Θα έρθω λοιπόν σε αυτό ακριβώς το σημείο. Κύριε Μανιατάκη, έχετε μια πολύ μεγάλη εμπειρία σε αυτό που λέγεται αξιολόγηση. Πώς είδατε λοιπόν την τελευταία αξιολόγηση και ό,τι γράφτηκε στο τελευταίο διάστημα για την αξιολόγηση της εθνικής οικονομίας? Θα ήθελα ένα σχόλιο, τα πράγματα είναι σε εξέλιξη. Τι σκέφτεστε εσείς? Αγαπητέ κύριε Κτενά, εμένα με ενοχλεί να ακούω κάθε μέρα από το ραδιόφωνο. Σήμερα είπε ο τάδε οίκος, ο Φίτσι, την άλλη μέρα ο Μούντις, την άλλη μέρα περιμένουν και κάποιον άλλο να μειώσει την πιστοληπτική ικανότητα της χώρας. Τι νομίζω ότι κάνουν αυτοί? Στέλνουν 3-4 υπαλλήλους και παίρνουν ορισμένα στοιχεία. Και βάσει αυτών των στοιχείων καθορίζουν το δίκτυο πιστοληπτικής ικανότητας. Λέω ότι είναι ανάγκη, φοβερό αυτό, να περιμένουμε, τι θα μας πει ο κ. Φίτσι, ο κ. Μούντις. Στο κάτω-κάτω της γραφής δεν είναι άμυροι ευθυνών και αυτοί σε όλο τον κόσμο για την οικονομία όλου του κόσμου. Σωστά. Λοιπόν, εμείς δεν έχουμε τη δυνατότητα να είδουμε τι εισπράττουμε, τι ξοδεύουμε, τι χρωστάμε, πότε το αποπληρώσουμε. Αυτές είναι τα στοιχεία. Γιατί εμείς καθόμαστε και να περιμένουμε από τον κύριο Τρισέ, από τον κύριο Αλμούνια ή από τους οίκους να μας τιμωρήσουν και να καθόμαστε όλοι να περιμένουμε τι θα γίνει, θα πτωχεύσει η χώρα, δεν θα πτωχεύσει? Εγώ σου λέω δεν πτωχεύει η χώρα αυτή. Πάντως σίγουρα μπορούμε να πούμε ότι αυτό το γεγονός αποτελεί και ένα στοιχείο κερδοσκοπίας. Δηλαδή ένα στοιχείο το οποίο βασίζονται πάνω σε αυτό για να... Εννοείται, όταν υπάρχουν τέτοια προβλήματα, ο καθένας τρέχει ακριβώς η κερδοσκοπία σε αυτό το πράγμα. Θέλω να πω κάτι, το οποίο βεβαίως ποτέ δεν λέγεται. Ότι πώς είμαστε εμείς στην δεκαετία του 50, όταν βγήκαμε από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, έπειτα περάσαμε εμφύλιο πόλεμο. Πώς είμαστε κύριε Κτά? Τι είχαμε παραγωγή, είχαμε εμπόριο. Ορισμένη μια μικρή αγροτική παραγωγική χώρα είμαστε. Άρα λοιπόν κατορθώσαμε εκ του μηδενός να δημιουργήσουμε ακριβώς και να είμαστε ισότιμα μέλη σήμερα με τη Γερμανία, με την Ιταλία, με τη Γαλλία, με όλες αυτές τις χώρες. Δείτε όμως τι συμβαίνει, ότι στο διάστημα αυτό που μεσολάβησε είχαμε μια τρομακτική αποβιομηχάνηση της Ελλάδας. Και το έχετε βιώσει γιατί το έχετε μελετήσει. Είναι αυτά μετατραπήκαμε σε μια χώρα παροχής υπηρεσιών. Είναι αυτά τα σφάλματα που έγιναν ακριβώς σε ό,τι αφορά που φταίει τη μεγάλη ευθύνη, τον έχει και το έχει το κράτος, για την ταλαιπωρία που υφίσταται σήμερα ένας επιχειρηματίας να πάρει μια επιχειρηματική δραστηριότητα από το κράτος. Λένε κάθε φορά και η προηγούμενη κυβέρνηση και η προπροηγούμενη και η σημερινή ότι βεβαίως θα μειώσει ακριβώς τη διαδικασία που χρειάζεται να ιδρυθεί μια εταιρεία. Σας λέω εγώ, με το απλό μυαλό, με την απλή σκέψη, τι χρειάζεται? Χρειάζεται να πας σε ένα συμβολογράφο, να εμφανίζουν ποιοι είναι οι συνεταίροι. Απλά πράγματα. Να πάρεις και ένα χαρτί από την τράπεζα ότι έχω βάλει και 5.000 ευρώ, ανάλογα ακριβώς με το ύψος που επιτρέπει για κάθε εταιρεία, να τα πας στην εφορία να σου δώσει το αφημί την άλλη μέρα να δουλέψεις. Μάλιστα. Γιατί δεν γίνεται αυτό? Το απλό, το λογικό. Και θέλω να σας πω ότι
τι συναντάει κανείς. Τις προάλλες μου έστειλαν να πληρώσω το φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Είχαν μια περαίωση για την τελευταία δεκαετία. Οπότε πήγαμε, τα βρήκαμε εκεί και ξεκίνησα, πληρώνω με δόσεις, 12 δόσεις. Πλήρωσα το 10% της πρώτης δόσης, έπρεπε κάθε μήνα. Λέω, στον έφορο εκεί, λέω, μπορεί να δώσω μια πάγια εντολή στην τράπεζα. Μάλιστα. Μου λέει, όχι, τώρα έχεις κάθε μήνα εδώ πέρα να πηγαίνεις στο ταμείο και να κάνεις όλη τη διαδικασία. Δέσμιος της γραφειοκρατίας. Και λέω ότι, μισό λεπτό, και προκύπτει ότι αν βεβαίως σε έδινε δυνατότητα με μια πάγια εντολή, στο τέλος της χρονιάς είχες ένα μόνιμο έσοδο. Γιατί δεν ξέρεις, μπορεί να μου συμβεί εμένα, να πληρώσω τις μισές δόσεις. Τρελάθηκα, πέθανα, πτώχευσα, το ξέχασα. Άρα λοιπόν, βλέπετε ακριβώς ένα σημαντικό. Τώρα βεβαίως πρέπει εγώ να φέρνω το γραφείο μου, να κάνω τη συνουρά, να πληρώνω, να πηγαίνω, να μου βάλω τη σφραγίδα και μια διαδικασία. Βλέπετε τι πράγματα, ένα απλό πράγμα να πληρώσω την εφορία. Μάλιστα. Για να μείνουμε στα κοινά. Ένα ερώτημα τελευταίο σε ό,τι αφορά τα κοινά. Το ρωτώ γιατί είναι από την περιοχή σας. Πώς βλέπετε την εκλογή Σαμαρά στη θέση του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας? Τώρα τι υπόσχεται? Είναι λίγο υποκειμενικό προφανώς. Είναι δύσκολο, διότι είμαστε φίλοι με τον Αντώνη Σαμαρά, είμαστε από την ίδια περιφέρεια. Πιθανότητα μεθαύριο εκεί οι Δήμοι μας να ενωθούν και ο Δήμος Κορώνης της Μεθόνης και της Πύλου. Και είναι λιγάκι υποκειμενικά και βεβαίως συνδέεται και μια συναισθηματική φιλία. Παρακολουθώντας εχθές ακριβώς μία έρευνα που είχαν κάνει σε κάποιο κανάλι, δεν θυμάμαι ποια εταιρεία είχαν κάνει, ο Αντώνης Σαμαράς έχει σήμερα μια μεγάλη αποδοχή και νομίζω είναι ελπίδα του έθνους. Αρκεί βεβαίως να δει, να μελετήσει τα προβλήματα, γιατί έχουμε φτάσει αυτό και είναι πολύ εύκολο. Δηλαδή τα προβλήματα είναι γνωστά σε όλους μας. Τα ακούτε κάθε βράδυ στην τηλεόραση, στους δημοσιογράφους, στις εφημερίδες. Λοιπόν, αυτά πρέπει να μελετηθούν και εγώ χαίρομαι δηλαδή που υπάρχει κάποια συμφωνία με την σημερινή κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου, διότι αν δεν τα δούμε κοινά, θα τα συναντήσει και αυτός μεθαύριο μπροστά του. Άρα λοιπόν το θέμα σε ό,τι αφορά δημοσιονομικό έλλειμμα, τα μέτρα που πρέπει να πάρθουν είναι κοινά. Διότι μας τα λένε κάθε μέρα οι Ευρωπαίοι, τα ξέρουμε κι εμείς. Πρέπει κάποια μέρα να αποφασίσουμε και έτσι θα προχωρήσει βεβαίως η οικονομία και θα φύγει το άγχος από όλο τον κόσμο. Διότι καθένας με ρωτάει το βράδυ, αν να τα πάρω τα λεφτά, να τα πάω σπίτι μου, πού να τα πάω, λογιμένα μου, πού να τα πας. Άστα εκεί που είναι για να ησυχάσουν. Έτσι. Κύριε Μανιατάκη, θα έρθουμε μαζί με τον κύριο Ανδρέα Νανέτη, που έχουμε τη χαρά να τον έχουμε μαζί μας, να συζητήσουμε στο δεύτερο μέρος της κουβέντας μας τα καινούργια σχέδιά σας. Τι ενδιαφέρον κάνετε στην Κορώνη και στη Μεθόνη, πώς αυτό συνδέεται με τη δραστηριότητα οίκων από την Βενετία. Έχουμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα να πούμε. Αγαπητοί φίλοι, μείνετε μαζί μας. Στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα συζητήσουμε όλη τη δραστηριότητα του Μανιατάκιου Ιδρύματος και τις πολύ ενδιαφέρουσες εξελίξεις που καταγράφονται στην περιοχή της Μεσσηνίας, που όπως αποδεικνύεται είναι ο νέος προορισμός της χώρας μας. Σε λίγο και πάλι μαζί. Αγαπητοί φίλοι, πάντα εδώ στο στούντιο του SBC έχουμε κοντά μας τον κύριο Δημήτρη Μανιατάκη, πρόεδρο σήμερα του Μανιατάκιου Ιδρύματος, και τον κύριο Ανδρέα Νανέτη, σύμβουλο σε θέματα πολιτισμού του ίδιου Ιδρύματος. Κύριε Μανιατάκη, ποια ήταν η απόφαση πάνω στην οποία στηριχθήκατε για να πάρετε την τελική, να γίνει κρίση για τη δημιουργία του Μανιατάκιου Ιδρύματος? Τι ήταν αυτό που σας έκανε να το προχωρήσετε? Άλλη μια φορά σας ευχαριστώ γιατί μου δίνει την ευκαιρία να πούμε έτσι λίγες λέξεις για το Ίδρυμα. Αυτό ήταν ένα όνειρο δικό μου και της γυναίκας μου. Διότι πιστεύουμε ότι κανείς πρέπει τις γνώσεις που έχει αποκτήσει και την εμπειρία να τις τοποθετήσει κάπου. Εμείς, εκτός από τις γνώσεις μας και από την εμπειρία μας, θα τοποθετήσουμε και όλα τα οικονομικά μας μέσα που έχουμε αποκτήσει μέχρι τώρα, και εγώ και η σύζυγός μου, στο αυτό το Ίδρυμα. Είναι επιχειρηματική δραστηριότητα ή είναι και πολιτιστική προβολή και προσφορά στον τόπο? Κοιτάξτε, το δικό μας Ίδρυμα αισθάνομαι ότι διαφέρει από τα άλλα Ιδρύματα, διότι έχουμε τρεις άξονες. Πρώτον, τον πολιτιστικό, κοινωνικό και αναπτυξιακό. Διότι πιστεύουμε στον πολιτισμό. Πιστεύουμε πρέπει να σεβαστούμε την ιστορία, τον πολιτισμό μας, διότι έτσι θα έχουμε και κάποια οικονομική ανάπτυξη. Έχοντας ακριβώς και πολιτισμό και οικονομική ανάπτυξη, αυτομάτως βοηθάς και την κοινωνία. Επικεφαλής στο κομμάτι του πολιτισμού είναι ο κύριος Νανέτη. Κύριε Νανέτη, σε αυτό το κομμάτι τι έχετε κάνει μέχρι τώρα? Δώστε μας μια εικόνα, τι γίνεται στην Κορώνη, στην Καλαμάτα, στη Μεσσηνία.
Ποιες είναι οι κινήσεις που έχετε λάβει, οι αποφάσεις για την προβολή του πολιτισμού της περιοχής? Ακριβώς. Εγώ άρχισα την συνεργασία με το Μανιατάκιο Ίδρυμα τις 2004. Με μια διάλυση που έχω δώσει στην αρχαιολογική εταιρεία οργανωμένη από το Μανιατάκιο Ίδρυμα. Και όταν πήγα εκεί να μιλήσω, είδα ότι ουρές ήρθανε εκεί. Μάλιστα. Και εγώ σκέφτηκα. Ο κύριος Μανιατάκης πάντοτε είχε ρεύμα. Ναι, και εγώ στον λέω, επιχειρηματικό και στον κοινωνικό. Όχι στο πολιτικό. Αν και σας γίνανε προτάσεις και για την πολιτική. Δεν τα καταφέρνει στα πολιτικά. Δεν έρχονται μόνο για μένα, πιστεύω. Και δεν έρχονται μόνο για την ιστορία της Κορώνης, Μεθόνη και Πύλου κατά την Ενετοκρατία. Έχει ένα δίκτυο εδώ. Και πάνω σε αυτά τα συζητήσαμε και σιγά σιγά τα δημιουργήσαμε με το Ίδρυμα, μέχρι εφέτος που έχω αποφασίσει να καθίσω για 4 μήνες στην Ελλάδα, να διδάσκω και όλα εδώ σε κολέγιο, για να δημιουργήσουμε καινούριες δραστηριότητες στο θέμα ιστορική μνήμη και οικονομική ανάπτυξη, κυρίως για την περιοχή Κορώνη, Μεθόνη, Πύλου, η οποία κατά την ιστορία της Ενετοκρατίας στην Ελλάδα είναι το φιλέτο που έχουμε. Δηλαδή ήταν η οφθαλμή της Γαληνοτάτης. Μάλιστα. Η οφθαλμή σημαίνει τα κοσμήματα από μια πλευρά και από μια άλλη πλευρά ήταν τα μάτια που η Γαληνοτάτη είχε στους θαλάσσιους δρόμους μεταξύ Δύση και Ανατολής. Πολύ σημαντικά μέρη, και πάνω από αυτές τις δραστηριότητες, τις ιστορικές, θέλουμε να δημιουργήσουμε δραστηριότητες για την ανάπτυξη. Παίρνετε λοιπόν ένα γεγονός το οποίο βρίσκεται σκονισμένο κάπου στις σελίδες της ιστορίας, το ξεσκονίζετε και προσπαθείτε να δημιουργήσετε μια δραστηριότητα γύρω από αυτό, και μια σχέση με την απέναντι πλευρά. Να ξαναδίνουμε στους τόπους τη μνήμη του. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, και θα έλεγα είναι ζώσα ιστορία. Αν μου επιτρέψετε, σκονισμένο υλικό, επειδή είχα την ευκαιρία να επισκεφτώ με τον κύριο Νανέτη τα αρχαία της Βενετίας, έτσι όπως είναι γραμμένα, δηλαδή θέλει μεγάλη υπομονή και μεγάλο κουράγιο να διαβάσεις όλα αυτά τα αρχαία. Ευτυχώς έχουμε βρει τον κύριο Νανέτη και πιστεύω ότι η περιοχή να βρει για δεύτερο Νανέτη θα περάσουν ακόμα μερικές χιλιάδες. Ξέρετε, κύριε Μανιατάκη, θέλω να φέρω λίγο και την προσωπική μου εμπειρία. Σας άκουσα να μιλάτε στο πολιτιστικό κέντρο της Καλαμάτας, σε ένα ακροατήριο το οποίο ήταν ντόπιο ακροατήριο. Ναι. Και μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση η προσοχή που ο κόσμος της Καλαμάτας άκουγε τα λεγόμενά σας. Δηλαδή, όλη αυτή τη σχέση που υπάρχει ανάμεσα στην Κορώνη, Μεθόνη και στην Βενετία, σε αυτές τις ιστορικές σχέσεις, δηλαδή πόσο ανάγκη έχει ο κόσμος να δει και πράγματα που το ανεβάζουν το πολιτιστικό του επίπεδο. Είναι, πιστεύω, σημαντικό και έχει και, είμαι βέβαιος ότι έχει και οικονομική προέκταση όλη αυτή η υπόθεση. Για να έρθουμε όμως στο σήμερα, ποια είναι τα πράγματα που εσείς έχετε δρομολογήσει για το επόμενο διάστημα? Ναι, πάνω σε αυτά έχουμε μεγάλες προοπτικές για το μέλλον. Πρώτα έχουμε να αρχίσει ένα δίκτυο συνεργασίας με μεγάλους φορείς. Πρώτα στην Ελλάδα με το Ίδρυμα Ερευνών, με τον οποίο έχουμε αρχίσει 2 σειρές εκδόσεων. Μία μονογραφίες και μια άλλη πρακτικά συνεδρίων. Μάλιστα. Παράλληλα έχουμε αρχίσει μια συνεργασία με τα κρατικά αρχεία της Βενετίας, κατευθείαν. Δηλαδή στα κρατικά αρχεία της Βενετίας έχουμε τις πηγές για την ιστορία της Ελλάδας. Αυτές μελετάτε προσωπικά κι εσείς? Ναι, προσωπικά και εγώ, αλλά θα αρχίσουμε μια συνεργασία με το αρχείο ως Ινστιτούτο. Δηλαδή θα έχουμε τη συνεργασία και την βοήθεια των συνεργάτων που δουλεύουν εκεί. Καταρχήν πρέπει να πούμε ότι ήδη εσείς έχετε συσσωρεύσει όλο αυτό το υλικό σε 2 σημαντικές εκδόσεις του Μανιατάκιου Ιδρύματος. Και όχι μόνο αυτό το πράγμα προχωράμε. Εγώ θα ήθελα να προσθέσω ακριβώς ότι υλοποιώντας αυτή την προσπάθεια, το καλοκαίρι οργανώσαμε ένα διεθνές συνέδριο στην Κορώνη και στην Αθήνα. Αυτό το συνέδριο το οργανώσαμε με την ευκαιρία της συμπλήρωσης 800 ετών από τη συνθήκη της Σαπιέντζας. Η Σαπιέντζα είναι ένα μικρό νησί απέναντι από τη Μεθόνη και έχουν συμπληρωθεί 800 χρόνια από την παράδοση της Κορώνης Μεθόνης από τους Φράγκους στους Ενετούς. Διότι, όπως είπε ο κ. Νανέτη, η Κορώνη και η Μεθόνη υπήρξαν οι 2 οφθαλμοί της Μεσογείου και ανεπτύχθηκαν και πολιτιστικά και εμπορικά. Στο διεθνές αυτό συνέδριο
το οποίο είχε οργανωθεί με την υποστήριξη της Βουλής των Ελλήνων και μάλιστα είχε κατέβει στην Κορώνη και μας έκανε μεγάλη τιμή ο πρόεδρος, τέος πρόεδρος της Βουλής, ο κ. Σούφας, τον κάναμε και επίτιμο τιμό της Κορώνης, της Γαλλικής Πρεσβείας και της Ιταλικής Πρεσβείας. Και είχε έρθει και ο Ιταλός ο πρέσβης. Και μίλησαν επιστήμονες με θέμα ιστορική μνήμη και οικονομική ανάπτυξη. Και ήρθαν και από τη Γαλλία και από την Ιταλία και από την Ελλάδα. Όλα αυτά τα πράγματα τα συγκεντρώσουμε για να αποτελέσουν τη βάση, τις αρχές ανάπτυξης του Ιδρύματος. Ομολογουμένως έχουν γίνει θαυμάσιες προτάσεις και αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση ήταν ένας διευθυντής της ΡΑΕ, δεν ήταν από την Ιταλία. Και τι μας είπε, παιδιά, προσέξτε ακριβώς πέραν από τον αγροτουρισμό, πέραν από τους άλλους τουρισμούς, τον κινηματογραφικό τουρισμό. Και μας ανέφερε ορισμένες ταινίες που έχουν γυριστεί στην Ελλάδα και πόσο γνωστή έχει γίνει η Ελλάδα. Μάλιστα. Το Μάμα Μία, το Μαντολίνο, του στρατηγού. Σωστά, έχετε δίκιο. Λοιπόν, είναι πάρα από το παιδί και το Δελφίνι. Αυτό απαιτεί όμως μια δραστηριοποίηση. Δηλαδή, να βρείτε έναν τρόπο με αυτά τα κανάλια να έρθετε σε επαφή. Θέλετε να σας πω, το Υπουργείο Πολιτισμού θα μπορούσε να ενισχύσει. Ενισχύσει ακριβώς τις προσπάθειες και υπάρχουν και πάρα πολλοί που θέλουν ακριβώς να βοηθήσουν τα ιδρύματα. Αρκεί να αλλάξει ο νόμος, ο οποίος είναι ένας αναγκαστικός νόμος από το 1939 και εμποδίζει διάφορες δραστηριότητες. Όταν ήταν ο Σαμαράς, Υπουργός Πολιτισμού, μας είπε ότι λέει, τι να κάνει το Υπουργείο Πολιτισμού, έχει 2% ανάγκη έσοδα από του προπολογισμού και εμείς του δίνουμε τα 3/4 της μονάδας. Λοιπόν, και η απάντηση δική μου είναι, εάν βεβαίως δεν αλλάξει ο νόμος, ο αναγκαστικός νόμος του 39, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Εάν αλλάξει, πιστεύω ότι μπορεί να έρθουν πάρα πολλά έσοδα, όπως γίνεται στις διάφορες άλλες χώρες, και να βοηθήσουν και τον πολιτισμό και τα κάστρα και τα πάντα. Πάντως, πραγματικά, εγώ θεωρώ ακρογωνιαίο λίθο τον πολιτισμό και για την οικονομική δραστηριότητα. Πιστεύω ακράδαντα ότι αν μπορέσει να αναπτυχθεί όλο αυτό ο σχεδιασμός που έχετε, θα έχει σίγουρα απήχηση και στα οικονομικά. Θα ήθελα όμως να πω ότι με κάποιο τρόπο, κύριε Μανιατάκη, είστε πάρα πολύ τυχερό άτομο. Η περιοχή σας βγάζει τώρα πρόεδρο στη Νέα Δημοκρατία. Στην περιοχή της Μεσσηνίας γίνεται ένα από τα σημαντικότερα επενδυτικά σχέδια στον τουρισμό. Μιλάω για το σχέδιο που υλοποιεί ο όμιλος του καπετάν Βασίλη του Κωνσταντακόπουλου, ο οποίος πραγματικά, αν υπάρχει ένας νομός σήμερα στη χώρα που έχει ορισμένα ψήγματα αισιοδοξίας, είναι η Μεσσηνία. Αυτό το πράγμα πώς επηρεάζει και τους δικούς σας σχεδιασμούς του Ιδρύματος? Κύριε Κτενά, έχετε απόλυτο δίκιο. Διότι θα προσθέσω και εγώ κάτι άλλο. Πέραν από αυτά που είπατε για τον καπετάν Βασίλη, που ομολογουμένως κάνει τη μεγαλύτερη επένδυση στη Μεσόγειο, την αγάπη που έχει ο καπετάν Βασίλης για την περιοχή, τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει από διάφορα από την γραφειοκρατία την κρατική, προχωρεί και ήδη το καλοκαίρι. Εγώ θα έλεγα ότι είναι ήρωας. Το Μάιο, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, θα λειτουργήσουν οι πρώτες μονάδες και μάλιστα θα έχει και 2 πτήσεις από την Αθήνα προς την Καλαμάτα με την Αιτζία. Το θέμα είναι, επίσης θα ήθελα να πω ότι υπάρχει κάτι άλλο το οποίο το ξεχάσατε, οι 2 οδικοί άξονες. Οι οποίοι κάποτε 12, 13, 14 τελειώσουν. Καταλαβαίνετε ακριβώς τι κόσμος θα επισκέπτεται τη Μεσσηνία, ερχόμενοι από την Πάτρα, και επίσης θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε ακριβώς το πέρασμα από την Ολυμπία. Δεν το έχουμε εκμεταλλευτεί ως κράτος. Σήμερα σε όλο τον κόσμο, πας, δεν υπάρχει άνθρωπος, ένα και Ολυμπιακής, ένα και Ολυμπιακών, να μην γνωρίζει την Ολυμπία. Καταλαβαίνετε, θα έπρεπε είναι σημαντικό. Να είναι προσκύνημα. Είναι σημαντικό. Καταλαβαίνετε, ο κόσμος που θα περνάει από εκεί, από τον δρόμο του Τρυπόλεως, των πατρών που θα βγαίνουν, θα πλημμυρίσει. Και χρειάζεται, κύριε Κτενά μου, ένας χωροταξικός σχεδιασμός. Τόσο στη Μεσσηνία όσο στη Λακωνία, ο οποίος δυστυχώς πρέπει να γίνει άμεσα. Και είναι ένα από τα θέματα που είναι κρεμότητες από την προηγούμενη. Πρέπει να γίνει άμεσα. Διότι όταν αρχίσει πλέον και πλημμυρίζει, δεν μπορεί να ελέγξει τίποτα. Άρα σήμερα που είναι παρθένα η περιοχή, να μπουν οι κανόνες και να ξέρω εγώ ότι σε αυτό το σημείο μπορεί θα γίνει το σχολείο, σε αυτό το σημείο θα γίνει ξενοδοχείο, σε αυτό το σημείο θα γίνει η βιοτεχνία. Με συγχωρείτε, αλλά εδώ θα έλεγα όμως ότι παίζει και στις δικές σας πλάτες ένα μέρος της ευθύνης. Δηλαδή το Ίδρυμα να αναδείξει από κοινού και με τον επιχειρηματικό κόσμο αυτές τις ανάγκες. Και εμείς τα προχωρούμε, κάνουμε διάφορα συνέδρια, καλούμε τους υπευθύνους, αλλά ξέρετε στην Ελλάδα τα συνέδρια παραμένουν συνέδρια. Εμείς για να βοηθήσουμε την Κορώνη συγκεκριμένα, ότι έχουμε ως Ίδρυμα προκηρύξει ένα διαγωνισμό. Γιατί διαγωνισμό? Για την λειτουργική ενοποίηση, έτσι, του πολιτιστικού του κομματιού, το κάστρο,
Μιλάτε για το κάστρο του Νέστορα. Όχι το κάστρο της Κορώνης. Για την Κορώνη μιλάτε. Μάλιστα. Το διαγωνισμό που έχουμε προκηρύξει ενδιαφέρει την Κορώνη για την λειτουργική ενοποίηση των ιστορικών αρχαιολογικών χώρων. Έπειτα, τα οποία σε τι κατάσταση είναι σήμερα, έτσι να δώσουμε μια εικόνα. Κατάσταση είναι, τα λέει κανείς, είναι ικανοποιητική. Αλλά το πρόβλημα που υπάρχει είναι επειδή εκεί η θάλασσα κατατρώγει τα θεμέλια. Μάλιστα. Και υπάρχει μεγάλο πρόβλημα εκεί. Αλλά το Υπουργείο Πολιτισμού έχει δώσει αρκετά χρήματα για την αναστήλωση σε ορισμένα σημεία. Είναι επισκέψιμο, επισκέπτεται πάρα πολλοί κόσμος, αλλά θέλει πάρα πολλή δουλειά. Σε αυτή τη μελέτη εμείς που έχουμε προκηρύξει, θέλουμε πρώτον να αναδειχθεί τα τρία κομμάτια από τα οποία είναι το ιστορικό, το θρησκευτικό και το τουριστικό. Είναι ένα από τα καλύτερα κομμάτια της Μεσογείου. Θέλουμε ως ενιαίο προϊόν να έχουμε 165 μέρες του χρόνου, 365 μέρες του χρόνου τουρισμό και να υποδέχονται και να επισκέπτονται αυτά τα τρία σημεία. Διότι είτε βεβαίως σε ενδιαφέρει ο πολιτισμός, είτε η θρησκεία, είτε ο τουρισμός, θα εντάσσει όλα μαζί. Πάντως είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι δημιουργείται αυτή τη στιγμή αυτό που λέμε ο προορισμός με συνία. Δηλαδή στους κλασικούς προορισμούς που είχε η χώρα μας, Ρόδος, Κρήτη, Χαλκιδική, ολοένα και περισσότερο ακούγεται η ονομασία Μεσσηνία. Εσείς πάνω σε αυτό, δηλαδή στην προβολή και στην δημιουργία και στην καθιέρωση αυτού του προορισμού, ποιες είναι οι κινήσεις που κάνετε? Σας είπα ότι κάναμε ένα συνέδριο. Ένα συνέδριο το οποίο με συμμετοχή της Ιταλίας, της Γαλλίας και της Ελλάδος. Μάλιστα. Το οποίο ήταν διεθνές συνέδριο. Αλλά πέραν από αυτό όμως κάνουμε πάρα πολλές κινήσεις. Τώρα επιδιώκουμε ακριβώς να μπει η μεσογειακή δίαιτα ακριβώς. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Στο πρωτόκολλο της UNESCO. Ήδη βεβαίως 4 χώρες. Ιταλία, Ισπανία, Ελλάδα και Μαρόκο, με τη συνεργασία του Υπουργείου Πολιτισμού και Τουρισμού και το άλλο της Αγροτικής Ανάπτυξης, έχουμε υποβάλει υποψηφιότητα από την Ελλάδα μόνο η Κορώνη. Μάλιστα. Μόνο η Κορώνη. Και έχουμε κάνει μια προσπάθεια, έχουμε υποβάλει ένα φάκελο, για να αναγνωριστεί η μεσογειακή δίαιτα στα άειλα πολιτιστικά αγαθά. Μάλιστα. Είναι σημαντική προσπάθεια, πιστεύουμε να το πετύχουμε. Έχουμε ετοιμάσει ένα πάρα πολύ ωραίο φάκελο. Αν δεν κάνω λάθος και η σύζυγός σας ασχολείται εντατικά με το θέμα της. Ακριβώς. Και αυτό βοήθησε πάρα πολύ και η σύζυγός μου, διότι έχει εκδώσει ένα βιβλίο το οποίο απευθύνεται σε μεσογειακή δίαιτα, αλλά περισσότερο σε χορτοφαγία. Κύριε Μανιατάκη, πρόσφατη μελέτη του Συνδέσμου Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων ανέφερε ότι σύμφωνα με πανευρωπαϊκά δείγματα η γαστρονομία αποτελεί τον τρίτο σημαντικότερο ρόλο για την απόφαση κάποιου επισκέπτη να πάει σε κάποιο μέρος. Σωστό. Άρα λοιπόν δεν είναι, θέλω να πω, είναι πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία αυτό. Σκεφτείτε αν βεβαίως αυτό αναγνωριστεί από την UNESCO. Τι θα γίνει? Είναι πολύ σημαντικό. Η Κορώνη θα προβάλλεται ακριβώς ως ο Δήμος της Ελλάδος, ο οποίος προσφέρει ακριβώς, εκπροσωπεί την μεσογειακή δίαιτα. Δεν λέω όλες οι περιοχές της Ελλάδος έχει, αλλά εν πάση περιπτώσει εμείς βρεθήκαμε πρώτοι και το προχωρούμε. Μάλιστα. Κύριε Νανέτη, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Αυτή η προσπάθεια που κάνετε μέσα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα, πόσο έχει αγκαλιάσει φορείς και εκπροσώπους κοινωνικών φορέων? Θέλω να πω, είναι μια δραστηριότητα που στο παρόν είναι απλώς μια ακαδημαϊκή δραστηριότητα, δηλαδή απλώς μελετάτε κάποια στοιχεία από κάποια αρχεία, ή πλέον βλέπετε και κάποια ψήγματα μέσα στην κοινωνία? Δηλαδή, θα ήθελα λίγο παραπάνω να μου πείτε για τους φορείς. Πρώτα να αρχίζουμε για τον πλούτο της ιστορικής μνήμης της Μεσσηνίας. Μιλώντας για την περίοδο της Ενετοκρατίας, είναι το δεύτερο σημείο της Ελλάδος που έχει περισσότερες πηγές στα αρχεία σε όλο του κόσμου. Η πρώτη είναι η Κρήτη και είναι τεράστιο το νησί, σκεφτώντας για τη Μεσσηνία που έχει περίπου το ίδιο υλικό.
Μπορούμε να πάμε στην Βενετία, στο Παρίσι, στο Λονδίνο, στην Ρώμη, στην Μπολόνια, σε άλλες μεγάλες βιβλιοθήκες στον κόσμο και στην Αμερική, βρισκώντας έγγραφα και πηγές για την ιστορία της Κορώνη Μεθόνη Πύλου κατά την Ελληνοκρατία. Η σημασία είναι τεράστια και πάνω σε αυτά, με την πρόταση του κυρίου Σιούφα κατά το συνέδριο που είχαμε στην Κορώνη το Ιούλιο, έχουμε αρχίσει ένα project για τα ενετσάνικα κάστρα της Μεσόγειου. Συνεργαζόντας με το Ναρκείο της Βενετίας. Προσπαθείτε δηλαδή να κάνετε μια χαρτογράφηση όπου υπάρχει ενετικό κάστρο. Ένα δίκτυο, μαζεύοντας τις πηγές σε ένα database, σε μια βάση δεδομένων, μέσω ενός Ινστιτούτου έρευνας που έχουμε αποφασίσει να ιδρύσουμε στην Κορώνη. Μάλιστα. Συνεργαζόντας με άλλους φορείς, δηλαδή να έχουμε ένα κέντρο που μπορούν να μαζευτούν όλες οι πηγές. Προς το παρόν συγκεντρώνονται τα στοιχεία αυτά. Αυτό. Και από εκεί πέρα μπορεί να έρθει ο Δήμος. Η αδελφοποίηση της Κορώνης με άλλες τις επαρχίες της Ιταλίας θα προχωρήσουμε αρκετά. Άρα λοιπόν είναι βασικό να προχωρήσουμε το πολιτιστικό και πολιτισμικό κομμάτι. Αυτό το οποίο πρέπει να το κάνουμε και πρέπει να το κάνουμε καλά. Σε ό,τι αφορά τώρα έργα υποδομής και τα άλλα, νομίζω θα γίνουν και αυτά. Το πολιτιστικό κομμάτι θα γίνει μοχλός ανάπτυξης και πίεση για να προκύψουν και έργα υποδομής από το κράτος. Ωστόσο, το έργο το δικό σας έχει αρχίσει πια να συγκεντρώνει το ενδιαφέρον και της κοινότητας της μαθητικής. Σωστά. Ακριβώς. Τι αποτελέσματα έχουμε σε αυτόν τον τομέα? Δηλαδή, προσπαθώ με τα ερωτήματα αυτά λίγο να θίξω το θέμα πώς αυτές οι πρωτοβουλίες μπορούν να απλώσουν και να γίνουν κομμάτι της κοινωνίας. Της κοινωνίας, ναι. Θα ήθελα λοιπόν στο κομμάτι των σπουδαστών. Να σας πω τι αποτελέσματα έχουν οι σπουδαστές. Κοιτάξτε να δείτε ότι γιατί μιλάμε και για τη νέα γενιά. Το καταστατικό του Ιδρύματος λέει ότι έχει δύο όργανα σήμερα. Το Διοικητικό Συμβούλιο και η Συμβουλευτική Επιτροπή. Το Διοικητικό Συμβούλιο αποτελείται από καθηγητές, φίλους, οι οποίοι κατάγονται από την Κορώνη, και τη Συμβουλευτική Επιτροπή είναι 30 άτομα με κάποια διεθνή εμπειρία και προβολή. Και πρόσωπα κύρους θα έλεγα. Και πρόσωπα κύρους. Μάλιστα. Στα επόμενα χρόνια, όταν βέβαιως κάποτε σταματήσουμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας για τον ΑΒ λόγο, αυτοί θα αποτελέσουν μια κεντρική επιτροπή που θα εισηγούνται στο Διοικητικό Συμβούλιο δράσεις και ακριβώς προπολογισμό, απολογισμό και κατανομή των κονδυλίων. Θα είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα έχουν ευεργετηθεί από το Ίδρυμα, θα έχουν πάρει κάποια υποτροφία και θα είναι και οι φίλοι του Ιδρύματος. Κατά συνέπεια, βλέπετε, καλλιεργούμε ακριβώς από τον νέο κόσμο να αγκαλιάσουν τις δραστηριότητες του Ιδρύματος ή με μια υποτροφία που θα πάρουν οι υπηρεσίες που θα προσφέρουν για να αποτελέσουν την κρίσιμη μάζα. Ήδη βεβαίως έχουμε ξεκινήσει με το γυμνάσιο, με το λύκειο, με τον καθηγητή του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών, τον κύριο Γιαννακουδάκη. Κάναμε ένα σεμινάριο για επαγγελματικό προσανατολισμό και προσεφέρθη το Πανεπιστήμιο να περάσει τα παιδιά ακριβώς από τα τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού, θα περάσει, τους δίνει και εντελώς δωρεάν και ένα ρεπόρτο σε ό,τι αφορά. Εφέτος επίσης, αυτοί που πέρασαν στα πανεπιστήμια, στα νότα εκπαιδευτικά και στα ΤΕΙ, από την περιοχή του Γυμνάσιου Μικρών, τους δώσαμε ένα λάπτοπ, ξεκινάμε ακριβώς τη συνεργασία. Αντίστοιχα με την Ευρώπη, δηλαδή Ευρωπαίοι μαθητές, υπάρχουν αντίστοιχα σχέδια? Όχι μόνο υπάρχουν σχέδια, ήδη υλοποιείται ένα πρόγραμμα το οποίο το τρέχει ο κ. Νανέτη το καλοκαίρι για Το έχουμε αρχίσει στις 2000 ως 2.000 σπουδαστές? Όχι, το έχουμε αρχίσει στις 2000 με μια εταιρεία spin-off company. Ήταν ένα ακαδημαϊκό spin-off εταιρεία που έχει ιδρύσει στο Πανεπιστήμιο της Μπολόνια. Ήμουν εγώ ο ιδρυτής της εταιρείας και έχουμε αποφασίσει να αρχίσουμε ένα θερινό σχολείο που έχει έδρα στη Μεθόνη Κορώνη το καλοκαίρι και έρχονται εκεί φοιτητές από διάφορες χώρες της Ευρώπης, κυρίως από την Ιταλία αλλά και από την Αμερική. Έχουμε μερικούς φοιτητές που έρχονται για να μάθουν τα νέα ελληνικά και για να κάνουν σεμινάρια για την ιστορία της Μεσσηνίας κατά το Μεσαίωνα. Μάλιστα. Και έχουμε τώρα, μέχρι σήμερα, έχουμε μετρήσει ότι είχαμε πάνω από 300 φοιτητές. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον γιατί ουσιαστικά έχει να κάνει με την επόμενη γενιά. Αυτούς δηλαδή οι οποίοι θα καθορίζουν και πράγματα.
Κύριε Μανιατάκη, κύριε Νανέτη, θα ήθελα ειλικρινά να σε ευχαριστήσω για αυτή την συνομιλία, η οποία πιστεύω ότι δίνει και ένα μήνυμα στη σημερινή εποχή. Στη δύσκολη αυτή οικονομική συγκυρία, κάποιοι άνθρωποι επιμένουν και επιχειρηματικά, αλλά και κυρίως στηριζόμενοι και στην πολιτιστική δουλειά. Ακριβώς. Στον πολιτισμό αυτής της χώρας. Ακριβώς. Γιατί πιστεύω ότι όποιος σέβεται τον πολιτισμό του, σέβεται και το αύριο. Ακριβώς. Εγώ δημοσίως θα ήθελα να ευχαριστήσω τον καθηγητή, τον κύριο Νανέτη, διότι ομολογουμένως είναι δύσκολο να βρεις άνθρωπο και ξένο να αγαπήσει την περιοχή. Πάντως είναι σημαντικό αυτό, κύριε Μανιατάκη. Ναι. Δηλαδή ένας ξένος αναδεικνύει την πολιτιστική κληρονομιά ενός ελληνικού μέρους που, εν πάση περιπτώσει, εμφανίζει τόσες προσδοκίες. Και όχι μόνο, έχει μελετήσει, συνεργάζεται και με τον καθηγητή Πέτρο Θέμελη, άλλο τεράστιο έργο, όπως ξέρετε, στην αρχαία Μεσίνη. Βεβαίως. Βεβαίως πρέπει να το αναφέρουμε και αυτό σήμερα, διότι είναι σημαντική πρωτοβουλία που έχει αναπτύξει ο καθηγητής Πέτρος Θέμελη. Διότι και βλέπετε ότι η Μεσσηνία αναπτύσσεται και αρχαιολογικά και ιστορικά και τουριστικά, άρα λοιπόν έχει τεράστιο μέλλον η Μεσσηνίας. Πολλές φορές σκεπτόμαστε εκεί, έτσι, οραματιζόμαστε πώς θα ήταν να συνδεθεί η Καλαμάτα ακριβώς με τις χώρες της Αφρικής και οι δρόμοι που αναπτύσσονται η Ιόνια Οδός, ακριβώς να γίνει ένας κόμβος μεταξύ των χωρών της Ευρώπης, της Αφρικής και να είναι ένας κόμβος ακριβώς από την Καλαμάτα. Μάλιστα. Με αυτή λοιπόν το ψήγμα αισιοδοξίας θέλω να κλείσουμε εδώ την εκπομπή και να σε ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά. Σπύρο μου, θέλω και εγώ να σε ευχαριστήσω. Θέλω να σε ευχηθώ χρόνια πολλά γιατί γιορτάζεις αύριο. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Και να πω ότι όχι μόνο ο κύριος Χτενάς ήταν από τους δημοσιογράφους με την μπένα του και το ήθος του έχει βοηθήσει και εμένα προσωπικά και την εταιρεία. Το εύχομαι καλή επιτυχία. Κάνει ένα έργο το οποίο είναι θαυμάσιο, ένα έργο το οποίο συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας, διότι τα στοιχεία που μαζεύει, τα κλαδικά στοιχεία, για τη Stat Bank. Τα στοιχεία που παρέχει, μακάρι να το είχε ακριβώς αυτά τα στοιχεία να τα χρησιμοποιήσουν και οι κρατικές υπηρεσίες. Διότι θα είχαν προβλέψει μέχρι σήμερα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Όταν τα ακούς από το δάσκαλο είναι καλά λόγια. Και πάλι ευχαριστώ. Και εγώ και χρόνια πολλά, Σπύρο. Αγαπητοί φίλοι, εδώ ολοκληρώσαμε την κουβέντα μας. Ελπίζω να τη βρήκατε ενδιαφέρουσα. Θα είμαστε και πάλι μαζί την επόμενη εβδομάδα. Ως τότε, γεια σας.